κρατώντας μες στα χέρια του παλιές φωτογραφίες. Πως έφυγε στα 20, πήγε στη Γερμανία. Δούλευε σε εργοστάσια, κοιμότανε στα κρύα. Πως έφτασε λαθρέα ως την Αμερική. Να μένει σε ένα υπόγειο μαζί με άλλους 10. Γνώρισε όλους τους λαούς που υπάρχουν στη γη. Από το Κονγκό, τη Σαϊγκόν, τα Αλγέρι και τη Μέκα. Πλάτσα στην Αμερικά, στη Γερμανία εργάτης. Τα μάτια σου τα γερικά, πληγές μιας βόλτας κάρτης. Και είχε να μου λέει χιλιάδες ιστορίες για υπόγειους τεκέδες, για στέκια, για λιτίες. Πως πέρασε τα χρόνια του και φύγανε τα νιάτα. Πως τα λιμάνια πέρναγε και πόσα έπλυνε πιάτα. Τον είδα αρκετές φορές πλατεία Βικτωρίας. Εκεί όπου τον γνώρισα το απόγευμα μιας Τρίτης. Στα 90 κόντευε και λόγω ευγενίας. Σίγουρος είμαι πως ποτέ δεν ήτανε αλήτης. Που έφυγε, μα εγώ δεν θα ξεχάσω τις ιστορίες του παππού που τον έλεγαν Τάσο. Πως είχε πάντοτε μαζί φαΐ και λίγες πάστες. Και έλεγε για τα αδέρφια μου εδώ τους μετανάστες. Ξένα μέρη άγνωστα, σε γράφανε σε λίστες.